возраста и Монис и Денис Пуэгоме. Συγγενείς είναι αυτοί που έχουν κοινό όραμα, δεν είναι απαραίτητα η εξαίματος. Λοιπόν, θα μ' ανεχτείτε λίγο, δεν έχω όργανο, δεν έχω τίποτα. Όργανα είναι η σκέψη μας, τα όνειρά μας, η καθημερινή μας πράξη, το καλημέρα μας. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι εγώ ήρθα εδώ πέρα για να αισθανθώ πατρίδα. Θα σας πω πίσω τώρα. Γελούσαμε μια μισή ώρα με τον Θανάση τον Παπουσαντίνο. Γελούσαμε και αυτό το θεωρώ ισχυρή πολιτική πράξη, διότι άμα γελάς δεν μπορείς να επιτεθείς. Άρα κοινωνικό χαρακτηριστικό και επίσης ατομικό χαρακτηριστικό. 10 λεπτά του τρακτού γέλιου αντιστοιχεί με 3 ώρες αναερόβιας άσκησης. Λοιπόν, γιατί ήρθα εδώ, γιατί ήρθατε εδώ, πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε. Σας παρακαλώ λίγο την προσοχή σας να ξεκαθαρίσουμε τους βασικούς ορισμούς. Γιατί είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ για να τσακωθούμε. Γιατί είπε ο Φρυντερίκος ο Νίτσε, είπε ότι ποιος είναι ο πραγματικός σου φίλος, ο εχθρός σου. Γιατί πια χώρα, όχι δεν είναι ο Σαμαράς ο εχθρός σου, δεν πέφτω με τόσο χαμηλά φίλε μου, δεν πέφτω με τόσο χαμηλά. Εμένα εχθρός μου είναι ο Ταρκόφσκι, είναι ο Λουί Μπονιουέλ, είναι ο Οκτάβιο Πας, διαφωνείτε, είναι ο Πιέρ Πάολο Παζολίνι, είναι ο Φόιρμπαχ, είναι ο Μάρξ, είναι ο Πλάτο Αζωστοτέξ, με τον Σαμαράς θα κοδώ σοβαρολογείτε. Θα χορέψω βάλτς με αυτόν, χορεύω βάλτς με τον Ηράκλητο. Αυτός είναι ο πραγματικός μου εχθρός και ο πραγματικός μου φίλος. Ήρθα λοιπόν να σε επιτεθώ, γιατί επιτίθομαι στον εαυτό μου. Επιτίθομαι λοιπόν σε εσάς και σας λέω το εξής, ότι σε κάθε εκκλησία δεν είναι μόνο ο ναός του Αγίου Δημητρίου στη Θεσσαλονίκη. Εκκλησία είναι εκεί που σμίγουν οι άνθρωποι, γιατί εκεί υπάρχουν οι αλληλεπιδράσεις για να αλλάξουν. Δεν ήρθατε εδώ πρώτον για επαναστατικό τουρισμό. Δεν ήρθατε για επαναστατικό τουρισμό. Θα είμαι απέναντί σας, θα τσακώνομαι μέχρι να υπάρχω. Δεύτερον, Ιερισσός, τι πληρώνει. Πληρώνει ότι πληρώναμε και όλοι οι υπόλοιποι. Μιλήσαμε το 73 στη Χιλή με τον Αλιέντη και τον Μινοζέτ, όχι. Το πληρώσαμε. Από τη Χιλή ήρθε στην Ιερισσό. Ερώτηση σε όλους σας, ποιοι περνάνε καλύτερα. Οι κάτοικοι της Ιερισσού ή οι κάτοικοι της Ελλάδας. Περνούν καλύτερα οι κάτοικοι της Ιερισσού, γιατί. Γιατί ρε παιδιά έχουν πόλεμο. Γιατί έχουν πόλεμο. Και ο Ηράκλητος είπε, όρισε το σύγχρονο πολιτισμό παγκοσμίως ότι πατήρ πάντων πόλεμος. Λοιπόν, ερχόμενη η Ελντοράντο να πάρει το χρυσάφι. Ευχαριστούμε την Ελντοράντο. Ανακαλύψαμε δύο τρομερά διαμάντια. Το ένα διαμάντι είναι του ατομικού φαντασιακού. Ανακαλύψαμε, πήγαν να μας πάρουν το χρυσάφι και ανακαλύψαμε το πραγματικό χρυσάφι. Του ατομικού φαντασιακού είναι η αξιοπρέπεια. Του κοινωνικού φαντασιακού είναι η αλληλεγγύη. Αυτό ανακαλύψαμε. Ευχαριστούμε την Ελντοράντο. Το μόνο ελεύθερο μέρος στην Ελλάδα λένε οι Ιερισσός. Λοιπόν, επιτίθεμαι επίσης και στους συναδέλφους μουσικούς, τραγουδιστές, τραγουδοποιούς, οργανοπαίχτες, επιτίθομαι σπέτρα σε αυτούς. Κατηγορώ εμένα και τους συναδέλφους μουσικούς ότι σαν οπλαρχηγή είναι καθένα στην βουνοκορφή του και με το σπαθί του ξύνει αυτάρες κατά την πλάτη του.
ενώ πρέπει να κάνουμε ένα κίνημα, πρέπει να κάνουμε τη δική μας Ιερισσό. Και όχι μόνο οι μουσικοί και οι καλλιτέχνες, οι θεοκαλλιεργητές, οι τεχνίτες και όσοι έχουν όρεξη να προσφέρουν. Τους κατηγορώ και ταυτόχρονα για να καταγραφεί εδώ, τους καλώ σε συνέργεια και σύμπραξη. Τρίτον και τελευταίο, θα σας κάνω μία ιστορική ανασκόπηση του πλανήτη. Λοιπόν, μια μικρή ανασκόπηση, πολύ σύντομος. Πριν από 67 εκατομμύρια χρόνια, εξαφανιστήκανε οι δεινόσαυροι. Ο πλανήτης μας έχει μια ζωή γύρω στα 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Ο άνθρωπος εμφανίστηκε σαν δίποδο από τα δέντρα, σαν ήταν πρώτα δενδρόβιο τροκτικό και στάθηκε στα πόδια του πριν από 3 εκατομμύρια χρόνια. Ποιοι είναι οι κυριότεροι εχθροί του ανθρώπου? Γιατί ο άνθρωπος είναι άνθρωπος? Γιατί χρειάζεται να πολεμήσει με δύο πράγματα? Με τις γάτες και τις μύγες. Αιτιολογώ την απάντησή μου. Αιτιολογώ. Μετά το θάνατο των δεινοσαύρων, επικράτησαν τα μαστόδοντα. Μαμού, τελέφωνο είχε σταθεί. Μη σκέφτεσαι το Βενιζέλο. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Δεν ήταν βουλημικά ούτε αρχομανή τα μαστόδοντα. Λοιπόν, ο άνθρωπος, λοιπόν, φανταστείτε, παιδιά, το σιμπαντζή, αυτός ο άνθρωπός μας. Παιδιά, από τις ωραιότερους τεχνικούς που έχουμε είναι ο Κλεάνθης. Παρατηρήστε το Κλεάνθη. Ανοιχτά χέρια, πόδια, εστιασμένοι σε αγώνες, μεγάλα ζυγωματικά. Ο Κλεάνθης μας υπενθυμίζει την καταγωγή μας από τον Πίδικο. Κλεάνθης, αγαπώ. Περίμενε, κοπελιά. Περίμενε. Άφησε με να αυτοσχεδιάσω. Παιδιά, λοιπόν, θα σας πω κάποια άλλη ώρα γιατί οι άνθρωποι εξελίχθηκαν μέσα από την ελληνική. Γιατί οι τίγρεις είναι οι τίγρεις. Πότε τρώει ένα έντρο ή δες ένα πηδικά και όταν το ξεμοναχιάζει. Οι άνθρωποι ήταν αλληλέγγυοι για να σταθούν στις γάτες, οι τίγρεις. Και σε κάτι άλλο, ένα πηδικάκι πεθαίνει όταν το ξεψυρίσει το άλλο πηδικάκι, να του βάλει τις ψήρες στα τσιμπούρια. Αυτή τη στιγμή οι τίγρεις είναι οι πολυεθνικές, οι Ελντοράντο, οι Goldman Sachs. Τα τσιμπούρια που στρώνουν το αίμα είναι πρώτον η ενημέρωση, τα μέσα μαζικής εξημέρωσης και η διασκέδαση αυτή την πρόεδρο της εξουσίας. Περσερέμος, παιδιά! Γεια και χαρά σας! Γεια και χαρά σας! Δεν τραγουδώ! Δεν ξέρω τι θα κάνω να μεγαλώσω! Δεν είμαι τραγουδιστής, δεν είμαι τίποτα! Σας ευχαριστώ που είμαι εγώ, εσείς και εσείς εγώ! Γεια χαρά σας!